Ο διαχρονικός πόλεμος κατά της Ελλάδας και του ελληνισμού. Από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα, η Ελλάδα και ο ελληνισμός φαίνεται να είναι διαρκώς στο στόχαστρο εσωτερικών και εξωτερικών επιθέσεων. Από πολέμους, εισβολές και κατοχές, μέχρι σύγχρονες μορφές πίεσης όπως η οικονομική υποδούλωση, η πολιτισμική αποδόμηση και η ιδεολογική χειραγώγηση. Είναι όμως αυτή η πραγματικότητα τυχαία ή έχει μια βαθύτερη αιτία? Νούμερο 1. Η ιστορική συνέχεια αυτού του πολέμου. Η Ελλάδα, αν και γεωγραφικά μικρή, υπήρξε το λίκνο πολιτισμού, φιλοσοφίας, επιστήμης και δημοκρατίας. Οι Πέρσες, οι Ρωμαίοι, οι Οθωμανοί, οι Ναζί και στη συνέχεια τα οικονομικά συμφέροντα της Δύσης κυρίως μέσω των μνημονίων, έχουν επιχειρήσει να την υποτάξουν, άλλοι με τα όπλα, άλλοι με το χρήμα. Κοινός παρονομαστής, η εξουδετέρωση μιας διαχρονικής πνευματικής δύναμης. Νούμερο 2. Γιατί αυτός ο πόλεμος? Η αιτία πίσω από το μένος κατά της Ελλάδας. Ο ελληνισμός δεν είναι απλώς μια εθνικότητα. Είναι ένα πνευματικό, πολιτικό και φιλοσοφικό σύστημα ζωής που στηρίζεται στην ελευθερία σκέψης, στην αμφισβήτηση της αυθεντίας, στην αναζήτηση της αλήθειας μέσω της λογικής και του διαλόγου και στην παιδεία ως μέσο απελευθέρωσης του ανθρώπου. Αυτές οι ιδέες είναι επικίνδυνες για κάθε μορφή εξουσίας που βασίζεται στον φόβο, στην πλήση εγκεφάλου και στην υποδούλωση του νου. Επιπλέον, η γεωστρατηγική θέση της Ελλάδας την καθιστά κλειδί για την Ανατολική Μεσόγειο και η ιστορική της παρακαταθήκη αποτελεί εμπόδιο σε όσους θέλουν να ελέγξουν την παγκόσμια ιστορική αφήγηση. Νούμερο 3. Ο πόλεμος κατά της μνήμης και της συνείδησης. Η διαγραφή ή η διαστρέβλωση της ιστορικής αλήθειας είναι βασικό εργαλείο αυτού του πολέμου. Το ελληνικό σχολείο διδάσκει αποκομμένα κομμάτια της ιστορίας, αποδυναμώνοντας τη σχέση των νέων με το παρελθόν τους. Η γλώσσα υποβαθμίζεται, η παράδοση θεωρείται παροχημένη και η ορθοδοξία χλευάζεται ή περιθωριοποιείται. Νούμερο 4. Υπάρχει θεωρία ότι φοβούνται την Ελλάδα όταν ενωθεί. Μια διαδεδομένη θεωρία υποστηρίζει ότι η Ελλάδα είναι ο μόνος λαός που αν ενωθεί πραγματικά πέρα από κόμματα, ιδεολογίες και μικρότητες μπορεί να αποτελέσει τον πλανητικό καταλήτη ανατροπής των σκοτεινών σχεδίων αυτών που θέλουν την παγκόσμια υποδούλωση. Γιατί? Διότι ο ελληνισμός φέρει μέσα του κάτι ανίκητο, την ιδέα της ελευθερίας ως τρόπου ύπαρξης. Της ελευθερίας που βασίζεται στη γνώση, στην εσωτερική ανεξαρτησία, στον λόγο, στην πνευματικότητα. Αν αυτή η συνείδηση αφυπνιστεί μαζικά, τότε η Ελλάδα μπορεί να γίνει ξανά φάρος όχι μόνο για τους Έλληνες, αλλά και για άλλους λαούς. Και αυτό είναι κάτι που φοβίζει κάθε μορφή εξουσίας που στηρίζεται στον έλεγχο της μάζας, στον φόβο και στην άγνοια. Νούμερο 5. Η Ελλάδα ως πλανητικό κλειδί. Σύμφωνα με την ίδια θεωρία, η Ελλάδα λειτουργεί σαν κεραία φωτός. Αν εκπέμψει τις σωστές ιδέες, θα τις λάβει όλος ο πλανήτης. Και τότε το σύστημα θα κλονιστεί. Όχι από στρατιωτικές επαναστάσεις, αλλά από την αφύπνιση της ανθρώπινης συνείδησης. Γι' αυτό και ο πόλεμος κατά της Ελλάδας είναι λυσώδης, υπόγειος, συνεχής. Όχι για το φυσικό της χρυσό ή τα πετρέλαια, αλλά για τον αόρατο θησαυρό της, το πνεύμα, τη μνήμη και την φλόγα της που δεν σβήνει. Νούμερο 6. Συμπέρασμα. Ο Έλληνας, όταν είναι ξύπνιος και ενωμένος, δεν πολεμά με όπλα, πολεμά με ιδέες. Και οι ιδέες, όταν είναι αληθινές, νικούν και τα πιο σκοτεινά σχέδια. Αυτή είναι η αιτία του πολέμου. Και ίσως, μέσα στην καταχνιά της εποχής, να βρίσκεται και η ελπίδα. Φυσικά δεν μπορεί κανείς να μιλά με σοβαρότητα για μια τέτοια θεωρία περί πολέμου κατά της Ελλάδας από σκοτεινά κέντρα χωρίς να διερωτηθεί, υπάρχουν αποδείξεις ή τουλάχιστον ενδείξεις μέσα στην ιστορία που να στηρίζουν αυτές τις απόψεις? Η απάντηση είναι: άμεσες αποδείξεις φυσικά δεν μπορούν να υπάρξουν, όπως σε κάθε θεωρία που αγγίζει γεωπολιτικά ή μεταφυσικά επίπεδα. Αλλά υπάρχουν πολλές ενδείξεις, ιστορικές επαναλήψεις και συστηματικές στρατηγικές, που δείχνουν πως κάτι μεγαλύτερο ή μη ορατό επιδιώκει τη σταθερή αποδυνάμωση της Ελλάδας. Αυτές οι ενδείξεις είναι: νούμερο 1. Ο σταθερός διχασμός των Ελλήνων.
Ο διχασμός υπάρχει από τον Πελοποννησιακό πόλεμο, μέχρι την κατοχή και τον εμφύλιο και σήμερα με κομματικούς και ιδεολογικούς διαχωρισμούς. Ο διχασμός δεν είναι τυχαίος. Είναι ένα από τα πιο ισχυρά εργαλεία ελέγχου απέναντι στον ελληνισμό που όταν ενωθεί, γίνεται επικίνδυνος για τα παγκόσμια σχέδια. Μερικά παραδείγματα. Στον Πελοποννησιακό πόλεμο 431 έως 404 π.Χ. Οι Σπαρτιάτες συμμάχησαν με τους Πέρσες για να χτυπήσουν τους Αθηναίους. Αντί για ένωση ενάντια στην Περσική Αυτοκρατορία, οι Έλληνες καταστράφηκαν μεταξύ τους. Οι Πέρσες ήταν αυτοί που χρηματοδοτούσαν και υποστήριζαν πολιτικά τη διχόνοια τότε. Διχασμός Καποδίστρια φαναριωτών και τοπικών αρχόντων. Ο πρώτος κυβερνήτης της Ελλάδας, Ιωάννης Καποδίστριας, δολοφονήθηκε από Έλληνες. Ποιοι τον πολέμησαν? Τοπικοί άρχοντες και ξένα συμφέροντα που δεν ήθελαν ισχυρό, ενωμένο ελληνικό κράτος. Οι Άγγλοι και οι Γάλλοι τον υπονόμευσαν υπόγεια επειδή ήθελε ανεξαρτησία από τις μεγάλες δυνάμεις. Εμφύλιος πόλεμος 1946-1949. Μετά τον ηρωισμό της αντίστασης, οι Έλληνες άρχισαν να σκοτώνονται μεταξύ τους για ιδεολογίες. Δεξιοί εναντίον αριστερών. Φυσικά και οι δύο πλευρές καθοδηγούνταν από ξένα στρατόπεδα, οι μεν από την Αμερική και τους Άγγλους και οι άλλοι από την Σοβιετική Ένωση. Το αποτέλεσμα, μια βαθιά πληγή που κρατά μέχρι σήμερα. Ποιοι κρύβονται διαχρονικά πίσω από αυτούς τους συνεχείς διχασμούς? Ξένες δυνάμεις όπως οι Άγγλοι, οι Γάλλοι, Γερμανοί, Τούρκοι, Αμερικάνοι, το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Όλοι αυτοί για δικούς τους λόγους έχουν συμφέρον η Ελλάδα να παραμένει μικρή, εξαρτημένη και διχασμένη. Έλληνες όπου δρούν ως ντόπιοι υπάλληλοι των ξένων. Πολιτικοί, δημοσιογράφοι και ακαδημαϊκοί που προωθούν την διαίρεση, την καχυποψία και τον φόβο. Ιδεολογικά και παγκοσμιοποιητικά κέντρα, τα οποία προωθούν την αλλίωση της ελληνικής ταυτότητας, την μαζική μετανάστευση αλλοεθνών και την κατάργηση της θρησκείας, της οικογένειας και της ιστορίας. Είναι γνωστό βέβαια ότι όταν ένας λαός χάσει τις ρίζες του, δεν μπορεί να ενωθεί. Μετά υπάρχει και ένα συνεχές μοτίβο, που όταν οι Έλληνες πάνε να ενωθούν, κάτι συμβαίνει και διχάζονται. Ποιοι ωφελούνται κάθε φορά και μετά από κάθε διχασμό? Συνήθως ξένες δυνάμεις που έρχονται ως σύμμαχοι αλλά στο τέλος θέλουν να μας οδηγήσουν στο να γίνουμε εξαρτημένοι από αυτούς. Νούμερο 2. Συστηματική υπονόμευση της παιδείας και της ιστορικής συνείδησης. Από δεκαετίες γίνεται αλλίωση της γλώσσας και μείωση της αρχαίας ελληνικής, γελιοποίηση της παράδοσης και παραγωνισμός της Ορθοδοξίας. Αλλαγές στα σχολικά βιβλία που συρρυκνώνουν τον ελληνικό πολιτισμό και παρουσιάζουν τον ελληνισμό σχεδόν απολογητικά. Ποιος ωφελείται από μια Ελλάδα χωρίς ρίζες και χωρίς ταυτότητα? Η απάντηση είναι απλή. Όλοι αυτοί που προαναφέραμε πιο πάνω. Νούμερο 3. Η στρατηγική οικονομική υποδούλωση από το 2009 έως σήμερα. Μετά το 2009, η Ελλάδα ουσιαστικά χάνει την εθνική της κυριαρχία μέσω των μνημονίων. Οι αποφάσεις λαμβάνονται από εξωτερικά κέντρα. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Τα ΜΜΕ και διεθνείς παράγοντες χλέβαζαν συστηματικά τον Έλληνα, παρουσιάζοντας τον ως τεμπέλη και αχάριστο, ενώ δεν έφταιγε μόνο ο λαός για την κρίση. Νούμερο 4. Γεωπολιτικές πιέσεις και ελεγχόμενη αστάθεια στην Ανατολική Μεσόγειο. Η Ελλάδα δέχεται συνεχώς αποσταθεροποίηση από την Τουρκία, πιέσεις από το ΝΑΤΟ και Αμερική για υποχωρήσεις σε Αιγαίο και Θράκη. Αντί η Ελλάδα να αξιοποιήσει τον πλούτο της, παραδείγματος χάρη τους υδρογονάνθρακες, τον τουρισμό της, την γεωστρατηγική της θέση, παραμένει εγκλωβισμένη σε διπλωματικές καραντίνες. Νούμερο 5. Πολιτισμική επίθεση ή γελιοποίηση του ελληνικού πνεύματος. Ο αρχαίος ελληνισμός προβάλλεται στο εξωτερικό ως παγκόσμια κληρονομιά, αλλά στην Ελλάδα απαξιώνεται. Πνευματικοί άνθρωποι που μιλούν για αξίες, ενότητα και ελληνικότητα, σιωπούνται ή γελιοποιούνται στα ΜΜΕ. Σειρές διαφημίσεις, ακόμα και σχολικά εγχειρίδια παρουσιάζουν την ελληνική ταυτότητα ως κάτι παλιό, ξεπερασμένο ή γραφικό.
Νούμερο 6. Η στοχοποίηση πνευματικών, εθνικών και θρησκευτικών ηγετών. Όποιος μιλά για ένωση, πνευματικότητα ή για επανεκκίνηση του ελληνισμού δαιμονοποιείται. Ακόμα και κινήσεις που θα μπορούσαν να φέρουν εθνική ενότητα καπελώνονται ή διαλύονται εκ των έσω. Το σύστημα δεν φοβάται την Ελλάδα ως κράτος, φοβάται την Ελλάδα ως συνείδηση. Συμπερασματικά. Η θεωρία ότι κάποιοι φοβούνται την Ελλάδα και τον ελληνισμό όταν ενωθεί δεν είναι φαντασίωση, αλλά στηρίζεται σε ένα πλέγμα ιστορικών, πολιτικών και πολιτισμικών γεγονότων που δείχνουν συστηματική προσπάθεια αποδυνάμωσης της ταυτότητας. Υπονόμευση των φυσικών και πνευματικών πόρων της χώρας. Και κυρίως πρόληψη της εσωτερικής αφύπνισης και ενότητας. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο κάντε μία εγγραφή, είναι δωρεάν, πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις, κάντε ένα like και μία κοινοποίηση για να μοιραστείτε την γνώση.